ήρεμα. Πάμε, χέρια. Χέρια, γρήγορα. Προσοχή, όχι τέτοιες πάσες. Ωραία, δεν πειράζει. Τώρα που παίζω Κώστας μέσα μου λες, Βλέπουμε γύρω μας, έχουμε μάτια στην πλάτη. Έτσι, κατέβα! Καλό! Ήρεμα. Ωραίος. Μπράβο, Σταύρο! Κατέβα! Πίτα! Κάτω! Πάμε. Σου λέει κατεβάζει κόσμο πάντα. Δεν πειράζει, γυρίζουμε. Κώστα! Yes, χέρια! Πιο δυνατά! Ήρεμα. Ματίνα του Μοπίλα. Έχουμε... Έχει ο Μιχόπουλος. Δεξιά! Ωραίος. Yes, Αλέξη, βοήθα τον. Δες τους. Μπράβο. Δύο είναι. Κώστα. Όχι, ωραίο, πάμε. Άμα τους βλέπεις βγαίνεις. Πάμε. Χέρια. Θα δώσω λίγο από εδώ. Ωραίο, Άλεξ, ωραίο. Μαρκάρουμε τώρα. Παίχτες, όχι ίδιο στον ίδιο. Μείνε εκεί. Μπράβο, Τασούλη, μπράβο. Είναι μόνος εδώ! Τασούλη εδώ, Κωστάκης κέντρο, ανέβα λίγο. Μπράβο. Δέστονε. Πρόσεχε. Κίνηση ένας, βοηθάτε τον. Μείνε. Πάμε. Κάντε κίνηση, Σταύρο. Καλό. Πάμε. Όχι δύο στον Ναβελιά. Εδώ. Κάσο αριστερά. Μπράβο. Μαρτουμάς. Μόνο Μαρτουμάς. Μαρτουμάς. Μη σου φύγει, Τάσο, βλέπει. Τάσο, Τάσο τον παίξου, Τάσο την κίνηση. Πάμε. Δώσε. Εδώ, προσοχή τώρα. Έλα, κοντά είσαι. ανοίξου, Τάσο, Ανέβα. Κίνηση. Μπλόκαρε. Όχι, Ωραίος. Δεν πειράζει. Έλα, ακουστεί καλό ήταν, πάμε. Έλα.
Αυτοί τα κόσμο δεν θέλουν. Ναι. Ήρεμα, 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 ήρεμα. Έλα, Γυρίστε, γυρίστε. πού είσαι τώρα? Όχι όλοι πάνω! Είναι κανένας πίσω, Α, νόμιζα ότι θα έρθει στο γήπεδο. Ανοίξου να πάρεις. Πάμε, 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 πάμε. Είσαι κάτσε. Ένας κίνηση. Απασχολήστε με, λέμε. Γυρίστε, γυρίστε. Ωραία, ωραία, τα σούλη, μπράβο. Μπράβο ρε Κώστα, μπράβο. Το χρειαζόμαστε. Δεν γυρίζουν όλοι άλλοι. Χωρίς τον Γιώργο να γαυγίζει πίσω δεν γίνεται. Έχει δύο. Δεν έχει φέρει μόνο. Που δεν κατέβηκα. Πιο σίγουρες μπάλιες. Λάγιο, πάμε από εδώ. Κώστα κοντά ρε, κοντά, να δώσει πάσα, κοντά. Κάτσε εδώ το πρόσφυγε. Μέσα, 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 ωραίος, ωραίος, ωραίος. Καλό! Καλό! Καλό το βράδυ! Μπράβο, μπράβο, γύρνα! Σήκω, σήκω, σήκω! Κόψτο, κόψτο! Τάσο μη σου φύγει, Τάσο μη σου φύγει! Μείνε στο μάτι σου, Τάσο! Μπράβο, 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 κλείνουμε! Τάσο πίσω σου! Πίεσε, Αλέξη! Μπράβο, μπράβο! Ποιος θα είστε! Τρεις! Δώσ' τινε! Δεν πειράζει, ωραία, ωραία, πάμε, γυρίσουμε! Τάσο εδώ, Τάσο εδώ! Μη σου φύγει, βλέπε τον. Τον έχει, άστονο! Μείνε πάνω του, μείνε πάνω του! Μπράβο Τάσιλη, έτσι, να μην έχει περιθώριο να βγει καλά το τέρμα. Out, πίκνο. Out, πίκνο, Out. Έλα, πάμε, χέρια. Δώσε στον Κώστα πάλι. Πρόσεχε, Τάσο, πρόσεχε. Ήρεμα, ήρεμα, παιδιά. Πάσα, πάσα. Όχι τέτοια. Μία. Πάμε, ήρεμα, Τασούλη, πάμε. Έλα. Πάμε τώρα, πάμε. Δώσε στον Κώστα, δώσε στον Κώστα, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πάμε, παιδιά, έλα. Δώστε εδώ, μπράβο. Μένει, μείνε στον παίκτη, Τάσο, μείνε στον παίκτη. Αριστερά, έχει φύγει. Μπράβο, Κώστα. Μπράβο, Κώστα. Πάμε, μπράβο, Κώστα. Ήρεμα, στον Τάσο, ήρεμα, όχι τέτοια. Πάμε, Τασούλη, ανέβα, όπως είσαι. Ωραίο. Πάμε. Ισάκη, το έχεις. Έχουμε δηλώσει, δεν ξαναλύσετε από αγώνα. Πάμε. Τάσο το παίκτη, Τάσο το παίκτη. Ένας πίσω να γυρίσει, ένας πίσω. Μπράβο Αλέξη, ήρεμα, Κώστα, ήρεμα. Βοήθεια κάποιος. Ανέβα Κώστα, αφού δεν βλέπεις βοήθεια. Γεια στην πλόκα ρε, ήρεμα, ωραίος. Τάσο. Αλέξη. Τάσο στον Αλέξη. Μείνε Τασούλη, μείνε. Πήγαινε για βοήθεια και την πάσα. Ωραία. Δεν πειράζει, ωραίο.
Ωραίος, ωραίος, μείνε εκεί. Μπράβο, μπράβο, παίχτες σας, παιδιά, τους παίχτες σας. Εγώ εδώ. Θα πάρω το τηλέφωνο, χωρίς να το πιέσω.